Πόλεμος μεταξύ των ΗΠΑ και της Κίνας. Ακούγεται μακρινό. Κι όμως, τα τελευταία χρόνια βλέπουμε πολλούς ειδικούς να λένε ότι η ΗΠΑ και η Κίνα οδηγούνται σε πόλεμο. Σε αυτό το επεισόδιο θα μάθουμε σε ποια παγίδα πέφτουν οι δύο χώρες και πώς σχετίζεται με όλα αυτά ο Θουκυδίδης. Ας πάρουμε τα πράγματα από την αρχή. Περίπου 2.500 χρόνια πριν ζούσε ο Θουκυδίδης, ο οποίος ήταν ένας από τους παλαιότερους ιστορικούς. Ο Θουκυδίδης περιέγραψε πολύ αναλυτικά τον Πελοποννησιακό πόλεμο μεταξύ της Αθήνας και της Σπάρτης, ενώ είχε τον βαθμό του στρατηγού στην Αθήνα. Στο έργο του «Ιστορία του Πελοποννησιακού πολέμου» έγραψε ότι ο πόλεμος μεταξύ της Αθήνας και της Σπάρτης ήταν αναπόφευκτος. Επειδή η μεγάλη ανάπτυξη της Αθήνας φόβησε τους Λακεδαιμονίους και τους ανάγκασε να πολεμήσουν. Ο Αμερικανός πολιτικός επιστήμονας Γκράχαμ Άλισον ονόμασε αυτή τη δυναμική «παγίδα του Θουκυδίδη» και εξήγησε ότι όταν μια ανερχόμενη δύναμη απειλεί να εκτοπίσει μια κυρίαρχη δύναμη, η βίαιη σύγκρουση είναι ο κανόνας και όχι η εξαίρεση. Επίσης, ηγήθηκε μιας έρευνας του κέντρου Μπέλφερ στο Πανεπιστήμιο Χάρβαρντ που εντόπισε 16 ιστορικές περιπτώσεις στις οποίες μια ανερχόμενη δύναμη απειλούσε μια κυρίαρχη. 12 από τις 16 αυτές περιπτώσεις οδήγησαν σε πόλεμο. Ας δούμε τις συνθήκες σήμερα. Από το 1991 με τη διάλυση της Σοβιετικής Ένωσης έως σήμερα, η ΗΠΑ είναι η μοναδική υπερδύναμη στον κόσμο. Όμως η ανάπτυξη της Κίνας είναι τόσο γρήγορη που προκαλεί φόβο. Θα πω μόνο ένα παράδειγμα της τεράστιας ανάπτυξης της Κίνας. Το 1978 το 90% του πληθυσμού της ζούσε με λιγότερο από $2 την ημέρα. Από το 2020 το ποσοστό αυτό έχει πέσει στο 0. Αυτό είναι ένα οικονομικό θαύμα. Δύσκολο να το πιστέψεις, αλλά και δύσκολο να το αγνοήσεις. Και όπως φαίνεται, η Κίνα οδηγείται στην κορυφή σε πολλούς τομείς. Αυτό αντιμετωπίζουμε σήμερα. Μια φαινομενικά ασταμάτητη ανερχόμενη Κίνα που κινείται προς την κυρίαρχη αλλά ακίνητη Αμερική σε μια τροχιά που θα μπορούσε να οδηγήσει στη μεγαλύτερη σύγκρουση της ιστορίας. Τέλος, ας το δούμε από την οπτική των ΗΠΑ. Άραγε, εάν υποθέσουμε ότι ο μοναδικός στόχος της Αμερικής είναι να μην ξεπεραστεί από την Κίνα, τι θα έπρεπε να κάνει? Η απάντηση είναι ότι θα έπρεπε να συγκρουστεί με την Κίνα το συντομότερο δυνατόν, πριν προλάβει η Κίνα να την πλησιάσει περαιτέρω. Οι δυνάμεις της ιστορίας οδηγούν την Κίνα και τις ΗΠΑ σε πόλεμο. Όμως οι συνθήκες ίσως έχουν αλλάξει. Σε μια εποχή που ένας πόλεμος τέτοιου μεγέθους θα ήταν καταστροφικός για όλους μας, όλοι έχουν συμφέρον να τον αποτρέψουν. Το μεγάλο ερώτημα που θα κρίνει τις ζωές μας στο μέλλον είναι το εξής. Θα αφήσει η Κίνα και η ΗΠΑ τις δυνάμεις της ιστορίας να τους οδηγήσουν σε ένα πόλεμο που θα είναι καταστροφικός για όλους μας? Θα οδηγηθούμε σε μια ακόμα ψυχροπολεμική κατάσταση ή θα μάθουμε να συνεργαζόμαστε και να μοιραζόμαστε την εξουσία? Πείτε μου την άποψή σας κάτω από το βίντεο. Σας ευχαριστώ για την προσοχή σας. Εάν σας άρεσε αυτό το βίντεο, πατήστε like, εγγραφή και το καμπανάκι. Θα με βοηθήσει πολύ.